είναι το 2-0 για τον Ολυμπιακό. Πειραιάς 1925. Ντοκ γεμάτα εμπορεύματα. Καράβια που έρχονται και φεύγουν βιαστικά. Καραβοκυρέοι και ναυτικοί. Δίπλα καμινάδες εργοστασίων. Άνθρωποι της παραγωγής, αυτοδημιούργητοι, γεμάτοι απαιτήσεις. Εργατιά να πηγαίνω έρχεται σαν πολύ βουομελίσι. Ένα λιμάνι γεμάτο ζωή και διαβατήρια για το μεγάλο ταξίδι της μετανάστευσης. Φτώχεια που ορίζει όνειρα και ελπίδες. Γύρω από το λιμάνι, καμίνια, δραπετσόνα, κερατσίνη, κοκκινιά, παράγκες γεμάτες πρόσφυγες. Άνθρωποι μαθημένοι αλλιώς, δουλευταράδες, και με τον καημό του ξεριζωμού στα μάτια προσπαθούν να βολέψουν τη ζωή τους σε ελάχιστα τετραγωνικά. Με ζωντανές τις μνήμες από την Ιωνία, ψάχνουν στον καημό του Αμανέ και στη γλύκα του Σμυρνέικου τη δική του έκφραση. Για τους μεγάλους η διέξοδος είναι τα ταβερνάκια. Οι κουβέντες για τα παλιά στην αυλή και ένας νέος ήχος, σκληρός, οξύς και παράξενος, που σκίζει στα δύο την ησυχία της νύχτας. Το ρεμπέτικο. Για τους νεότερους και τα παιδιά η ζωή αρχίζει στη δουλειά και τελειώνει στην αλάνα. Δίπλα στις παράγκες, ανάμεσα στις πέτρες και πάνω στο χώμα, τρέχουν, παλεύουν, τσακώνονται και κλωτσούν ένα πάνινο τόπι. Είναι ο άλλος Πειραιάς, της ανέχειας, της φτώχειας, της μνήμης, της νέας ζωής που πιέζει όνειρα και επιθυμίες. Σε αυτές τις συνθήκες μέσα γεννιέται ο Ολυμπιακός. Ο σύλλογος που ιδρύθηκε από την αστική τάξη της περιοχής στελεχώθηκε από τη φτωχολογιά των παραγκουπόλεων και έγινε από την αρχή η απάντηση του Πειραιά στην Αθήνα, της φτώχειας στον μεσοαστισμό, του ρεμπέτικου στο καφέ Σαντάν, των παρακατιανών στους αριστοκράτες. Το κόκκινο χρώμα στη φανέλα ήρθε να δώσει τον οριστικό χαρακτήρα στην ταυτότητα αυτή και να συνδέσει τον Ολυμπιακό με τα όνειρα και τις ελπίδες ενός ολόκληρου κόσμου που ζητούσε απεγνωσμένα τη θέση του στην ιστορία. Στη γέννηση του Ολυμπιακού συνέβαλαν αποφασιστικά ο αθλητικός και ποδοσφαιρικός όμιλος Πειραιώς και ο όμιλος φιλάθλων Πειραιώς. Στις 10 Μαρτίου 1925 συμφωνήθηκαν στη διάρκεια Γενικής Συνέλευσης οι αρχές και η ονομασία του νέου συλλόγου. Ο Ολυμπιακός, με νονό τον Νότι Καμπέρο και πατέρα τον Μιχάλη Μανούσκο, ξεκινάει το μακρύ ταξίδι του για την κορυφή του ελληνικού αθλητισμού. Κλειδουχάκης, Πανόπουλος, Κουράντης, αδελφοί Ανδριανόπουλοι και αμέσως μετά Σιμεωνίδης, Ράγκος και Βάζος. Οι δόξες του προπολεμικού Ολυμπιακού που μπήκαν στο ποδηλατοδρόμιο και έβαλαν τις βάσεις για το ξεκίνημα μιας ομάδας που έμελε να γίνει η μεγαλύτερη στον ελληνικό αθλητισμό. Ο Ολυμπιακός ιδρύθηκε το 1925 σε μια ταβέρνα Καραολί Δημητρίου τώρα και γωνιακή. Την ίδρυσαν τα αδέρφια μου, ο Γιάννης, ο Ντίνος, ο Βασίλης, ο Μανούσκος, ένας Λότος και ένας Καμπέρος. Το χρώμα του Ολυμπιακού, το κόκκινο άσπρο, το έφερε ο αδερφός μου ο Γιάννης που σπούδασε στο Κέμπριτζ και το χρώμα αυτό το έφερε από εκεί. Το όνομα του Ολυμπιακού το έβγαλε ένας Καπέρος, οποίος ήταν διευθυντής στο Υπουργείο Οικονομικών. Από εκεί ξεκίνησε ο Ολυμπιακός. Εγώ ήμουνα τότε 14 ετών και ήμουνα αθλητής και έπαιζα λίγο φουτμπολ. Ο Ολυμπιακός τότε δεν είχε αθλητικό τμήμα και ήμουνα σε μια ανεπίσημη ομάδα, μικρούλα δηλαδή, αίτητος. Εγώ ήμουν αθλητής, αλλά έπαιζα και μπάλα στην πλατεία Αλεξάνδρας, εκεί που παίζαμε στις γειτονιές που λένε. Μετά ένα γράφει στον Ολυμπιακό επί Κοψίβα. Είχαμε ένα Τσεχοσλοβάκο προπονητή, Κοψίβα, που ήταν κορκίπερ της εθνικής ομάδας της Τσεχοσλοβακίας. Και εγώ έπαιζα έξω αριστερά, αλλά παίζω με τα δύο πόδια. Αλλά το καλύτερο μου πόδι ήταν το αριστερό.
Έπαιζα στη δεύτερη ομάδα και πρόκειται να παίξουμε στο Φάληρο με μια ομάδα ξένη. Παίζαν οι 4 και ένας καραντινός. Είχαμε έναν καραντινό, έπαιζα εξαριστερά. Εμένα με είχαν ρεζέρβα. Με είχε μικρός είμαι 16 χρονών. Σε μια στιγμή χτύπησε αυτός. Το βγάλαν όξω, χτύπησε το κεφάλι του. Και λέει ο Κοψίβα, θα παίξει ο Λονίδας. Ο αδερφός μου ο Γιώργος, λέει, μικρός και αυτά, όχι, θα παίξει ο Λονίδας. Έπαιξα εγώ τότε και έπαιρνα την μπάλα και έτρεχα, γιατί ήμουν εκατοστάρης, έτρεχα 11% τότε. Έπαιξα. Μετά σιγά σιγά έγινα το τακτικό μέλος του Ολυμπιακού έξω αριστερά. 17 στα 18 χρόνια με καλέσανε στην εθνική ομάδα. Ήτανε τότε σελεξιονέρ ο Απόστολος Νικολαίδης και έπαιξα στην εθνική ομάδα. Έπαιξα στη Σόφια με τον Γιώργο, με τα αδέρφια μου, ήρθαμε 1-1 και στην Αθήνα, το θυμάμαι, κερδίσαμε τη Σερβία 2-1, η οποία είχε έρθει δεύτερη στον κόσμο. Και μέναν στο Ακροπόλο και πήγαν στο γέμα και κλαίγανε. Δεν πιστεύανε. Θα σας πω ένα μόνο, ότι και οι 5 μας είμαστε σουτέρ. Σουτάραμε από 30 μέτρα και από 25 μέτρα. Και εγώ ήμουνα πάρα πολύ, έπαιρνα την μπάλα όπως ο Μιγιάκης του Παναθηναϊκού, έτσι ήμουνα και εγώ. Έπαιρνα την μπάλα και έτρεχα και έκανα τις κοφτές μπαλιές. Παίζαμε κύπελο, αυτό η Ιταλία ήρθε πρώτη. Αφού κερδίσαμε κάνα 2 ομάδες, κλειωθήκαμε με την Ιταλία στο Μιλάνο. Είχαμε μπροστά εξ αριστερά εγώ, μέσα αριστερά ο Μπαλτάσης, ένας Σιμεωνίδης Κύπριος, ένας και ο Μιγιάκης του Παναθηναϊκού. Και γίνεται ένα πέναλτι. Το πέναλτι τα βάραγα εγώ. Εφεύγαν όλοι, ο Λονίδας τα πέναλτι. Δεν τα βάραγα τεχνικά εγώ τα πέναλτι. Έπαιρνα φορά 25 μέτρα, έκλεινα τα μάτια και είχα δύναμη μεγάλο στο αριστερό πόδι. Έρχεται αυτός και λέει ο Δανιλιά να το χτυπήσει. Και του λέει ο Αχιλλέας και άλλοι και εκεί απάνω, αυτό τα βαράει ο Λονίδας, λέει. Όχι, λέω αυτός. Το βαράει και το δίνει όξο. Κάπου εκεί γίναμε μαλλιά κουβάρια. Απάνω. Και χάσαμε 3-0 με τους Ιταλούς. Τότε οι Ιταλοί τους κερδίσαν όλους. Και γίναμε με τα μαλλιά κουβάρια. Όσο να είναι, εγώ 100% θα το βάζα γκολ, 100%. Όλος ο κόσμος και στο μαγαζί που πάω έρχονται και με εκτιμούν πάρα πολύ. Και οι Παναθηναϊκοί και οι αεξίδες όπου πάω και στα γήπεδα που πάω, βλέπετε τους λέω διεθνείς, ούτε με ρωτάνε και με βάζουν και καλύτερη κέση. Και με τον Ολυμπιακό που πάω και κάθομαι δίπλα στο βορειοδρόμο, στο Κόκαλη και στο Λούβαρι. Δηλαδή μου έχουν μια εκτίμηση και αυτό με ευχαριστεί που με θυμώνται ακόμα από όλα τα χρόνια μου. Στο γήπεδο μπαίνει ο Ολυμπιακός. Πέρα στα πόδια, παιδιά μες στα σπίτια, ούτως στα κρύα μου, στα παραμύθια. Προπόνηση 2 φορές την εβδομάδα για τους περισσότερους μετά τη δουλειά και την Κυριακή πάνω στην καρβουνόσκονη να χορεύει η μπάλα στα πόδια τους και μαζί της ολόκληρος ο Πειραιάς. Ο Πειραιάς